Ευνηδιασμός. Μερικά από τα μυστικά του. Το βίντεο είναι για παίκτες και προπονητές. Θα δούμε τα βασικά λάθη και τη σωστή δομή ενός ευνηδιασμού. Επειδή αυτά τα βίντεο δεν είναι επίκαιρα και ο αλγόριθμος του YouTube δεν τα προωθεί, κάντε share και post στα social account σας για να πάρει τα views του. Και μόνο για το διαβάσω, άντε βρείτε από αλλού! Είμαι ο Λάζαρος Παπαδόπουλος, για όσους με ξέρετε Λάζος, είστε στο κανάλι του Low Post Media. Μη χάνουμε άλλο χρόνο, ξεκινάμε! Αυτό το βίντεο είναι εντελώς προπονητικό και έτσι θα σας μιλήσω σαν να είμαι ο προπονητής σας. Μάθε παλίτσα λοιπόν, άλλο τίποτε θέλετε. Μάθε παλίτσα άλλο στον άρχοντα. Πρώτον, ο ευνηδιασμός ξεκινάει από την άμυνα. Άμα παίξεις backline defense, όπως παίζει το Περιστέρι φέτος, ή αν παίξεις μια ταμπουρωμένη άμυνα 2-3 ζώνη, μη περιμένεις πολλούς ευνηδιασμούς. Σε αντίθετη περίπτωση, αν πιέζεις σε όλο το γήπεδο, αν παίζεις συνέχεια overplay, τότε έχεις μια καλή βάση να κάνεις μια καλή εκκίνηση. Και γιατί γίνεται αυτό? Για τον απλούστατο λόγο. Γιατί αν κλέψεις την μπάλα στην πρώτη γραμμή άμυνας, τότε είσαι πιο κοντά στο καλάθι. Αν κλέψουμε την μπάλα, ξέρουμε πολύ καλά τι κάνουμε. Φεύγουμε και βάζουμε το καλάθι. Αν δεν την κλέψουμε, και εδώ ας μιλήσουμε για το rebound. Εδώ υπάρχουν δύο βασικές σχολές. Μία σχολή λέει, αυτός που παίρνει το rebound γίνεται και ο playmaker. Και αυτό το έχουμε δει σε αρκετούς ψηλούς όπως ο Χάιντς ή όπως ο πολύ καλός μου φίλος Αντώνης Φώτης. Ξεγραφτείτε από το Low Post Media. Η άλλη σχολή και η κλασική σχολή είναι αυτός που παίρνει το rebound, δίνει την πρώτη πάσα και γίνεται ο πρώτος τρέιλερ. Αυτό το σενάριο το παίζουν το 80% όλων των ομάδων και αυτό το σενάριο θα εξετάσουμε σήμερα. Αν καταλάβατε αυτό το βασικό σενάριο, θα έχετε καταλάβει όλη τη λογική του ευνηδιασμού. Άρα, έχουμε το rebound, που αυτόματα γίνεται και ο δεύτερος τρέιλερ, έχουμε το playmaker που παίρνει την πρώτη πάσα, έχουμε τα δύο φτερά που είναι τα guard και έχουμε τον άλλον ψηλό που δεν έχει πάρει το rebound και έχει φύγει ήδη στο ευνηδιασμό και είναι σαν πρώτος τρέιλερ. Λάθη. Πριν ξεκινήσουμε να σας πω τα σωστά πράγματα που γίνονται στο ευνηδιασμό, ας εξετάσουμε 4 βασικά λάθη που τα βλέπουμε σε όλες τις κατηγορίες και σε όλα τα επίπεδα. Λάθος νούμερο 1. Η πρώτη πάσα είναι πολύ κοντά στη γραμμή της μπάλας. Χόπα, τι είναι η γραμμή της μπάλας? Η γραμμή της μπάλας είναι που χωρίζει παράλληλα το γήπεδο στο ύψος της μπάλας. Αν πήραμε το rebound κάπου ψηλά στο ύψος της προσωπικής γραμμής, σχηματίζεται μια παράλληλη γραμμή, αυτή που είναι η προέκταση της προσωπικής γραμμής. Και έτσι υπάρχει το μπροστά από τη γραμμή της μπάλας, δηλαδή ό,τι είναι μπροστά από την προσωπική γραμμή στη συγκεκριμένη περίπτωση, και το πίσω από τη γραμμή της μπάλας. Αυτό συχνά το λένε και το ύψος της μπάλας. Θυμόμαστε αυτή την έκφραση, γιατί αυτή την έκφραση θα τη χρειαστούμε και στη συνέχεια. Άρα λοιπόν, όταν ο playmaker έρχεται να πάρει την μπάλα κάτω από τη γραμμή της μπάλας ή πίσω από αυτήν, είναι σαν να τρέχει 1 εκατοστάρι και ξεκινάει 10 μέτρα πίσω. Στην ουσία θα τρέξει 110 μέτρα αντί να τρέξει 100. Δεν χρειάζεται να σας εξηγήσω ποιος έχει το πλεονέκτημα. Λάθος νούμερο 2. Τα φτερά επιλέγουν το πιο σύντομο δρόμο και πάνε κατευθείαν προς το καλάθι. Αυτό είναι το λάθος που γίνεται σχεδόν σε όλα τα επίπεδα. Γιατί όλοι λένε, αφού αυτός είναι ο πιο σύντομος δρόμος, ας πάω από εκεί. Αλλά εκεί η γωνία για να πάρεις την μπάλα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Φανταστείτε τώρα, τρέχω στο ευνηδιασμό, είμαι περιφερειακός και έρχεται η μπάλα από εδώ, από τα πλάγια. Είναι εύκολο να την υποδεικτώ. Και στην άλλη περίπτωση, αν πάρω πολύ κλειστά και πάω κατευθείαν προς το καλάθι, την μπάλα θα την υποδεικτώ από αυτή τη γωνία. Για να την πιάσω λοιπόν αυτή την μπάλα, πρέπει να έχω πάρα πολύ δύσκολα και να γυρίσω το σώμα μου. Εκτός αυτού, έχω πολύ άσχημο οπτικό πεδίο. Στην ουσία δεν βλέπω τίποτα γιατί κοιτάω την μπάλα και έτσι πως είμαι γυρισμένος προς τα πίσω, μπορεί να έρθει η μπάλα και ο αμυντικός να μου την κλέψει πριν καν προλάβω να την πιάσω. Λάθος νούμερο 3. Και ακόμα ένα μυστικό που είμαι σίγουρος ότι δεν το ξέρετε. Δεν το γνώριζα! Λάθος μου! Είναι ότι ο ψηλός πρέπει να πηγαίνει σε ένα από τα δύο post. Και αυτό λέει και είναι η λογική. Αλλά εδώ από την εμπειρία μου σας λέω ότι αν πας κατευθείαν στο post θα έχεις τεράστιο πρόβλημα να πάρεις μια καλή θέση. Και το νούμερο 4. Ο playmaker θέλει να διασχίσει όλο το γήπεδο με τρίπλα. Εδώ να σας πω ότι ο πιο γρήγορος τρόπος για να κατεβάσεις την μπάλα είναι η πάσα. Όσο γρήγορα και να πηγαίνεις με την μπάλα, η πάσα πάντα θα είναι πιο γρήγορη. Σωστός ευνηδιασμός. Και τώρα ας περάσουμε στα 4 από τα λάθη και ας δούμε πώς γίνεται σωστά. Πρώτη πάσα.
Η πρώτη πάσα, εκτός από το ότι πρέπει να γίνεται πολύ γρήγορα, πρέπει να γίνεται και όσο πιο μακριά από τη γραμμή της μπάλας. Θυμάστε αυτή την έκφραση. Αν είναι δυνατόν, κοντά στο κέντρο. Έτσι ο playmaker θα μπορέσει να πάρει την μπάλα και με μια τρίπλα ή και χωρίς καμία τρίπλα να δώσει κατευθείαν την μπάλα στα φτερά. Εδώ τα φτερά θα πρέπει να τρέξουν κολλητά στη πλάγια γραμμή. Ναι, όπως το ακούσατε. Ακριβώς στη πλάγια γραμμή. Για να το καταλάβετε καλύτερα, οι προπονητές πολλές φορές στις προπονήσεις βάζουν κόνους κάπου κοντά στο κέντρο, ώστε να μπορούν οι παίχτες να μάθουν απ' έξω και παπαγαλαία να τρέχουν όσο πιο ανοιχτά γίνεται, να τρέχουν έξω από τους κόνους. Αυτό θα μπορέσει να μάθει τους περιφερειακούς και τους γκάρ να τρέξουν ανοιχτά και να ανοίξουν τα φτερά τους. Τα φτερά, ναι, τα φτερά. Είναι μια ορολογία που χρησιμοποιούν για τα γκάρ, γιατί μας παραπέμπει στα φτερά του αεροπλάνου. Για να πετάξει ένα αεροπλάνο θα πρέπει να ανοίξει τα φτερά του. Το να τρέξει ακριβώς κάτω από το καλάθι σαν πρώτος τρέιλερ. Ο ψηλός δηλαδή, αυτός που τρέχει στο πρώτο τρέιλερ, να πάει ακριβώς κάτω από το καλάθι. Εδώ είναι ένα λάθος που δεν του δίνουν πολύ μεγάλη σημασία, αλλά δεν αφορά μόνο το διδιασμό, είναι για όλες τις περιπτώσεις που θέλει να πάρει κάποιος την μπάλα στο post. Αν πας κατευθείαν στο post, θα έχεις τεράστιο πρόβλημα, γιατί εκεί θα είναι ένας δεινόσαυρος και θα σε περιμένει. Ενώ αν πας κατευθείαν κάτω στο καλάθι, ακριβώς από κάτω όπως είπαμε πιο πριν, και από εκεί βγεις και πάρεις την μπάλα, θα την πάρεις πολύ πιο εύκολα. Επειδή αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα, ένα θέμα από μόνο του και θέλει ένα ξεχωριστό βίντεο, μην το αναλύσουμε εδώ. Απλά εμπιστευτείτε με, γιατί το έχω κάνει χιλιάδες φορές. Και το τελευταίο, νούμερο 4. Παίρνει ο playmaker την μπάλα και με μία, το πολύ 2 τρίπλες, η μπάλα θα πρέπει να έχει φύγει από τα χέρια του και να έχει πάει στο φτερό. Από εκεί να παιχτεί ο πρώτος ευθυδιασμός και μετά το πρωτεύον ευθυδιασμό να παιχτεί ο δευτερεύον ευθυδιασμός. Πρωτεύον, δευτερεύον ευθυδιασμό. Και πώς τους ξεχωρίζουμε? Ο πρωτεύον είναι αυτός που γίνεται με 2-3 πάσες και υπάρχει κάποιο αριθμητικό πλεονέκτημα. Ο δευτερεύον ευθυδιασμός είναι όταν πλέον και οι 5 παίκτες έχουν επιστρέψει στην άμυνα και αυτή τη φορά έχουμε να κάνουμε άλλες 1-2 πάσες για να ολοκληρώσουμε το δευτερεύον ευθυδιασμό. Στην ουσία, 8 στις 10 φορές αυτό που γίνεται είναι ότι η μπάλα απλώς αλλάζει πλευρά και εκεί γίνεται κάποιο pick and roll και αυτό το βαπτίζουμε δευτερεύον ευθυδιασμό. Και αν δεν γίνει τίποτα από αυτά και αν σας έχει μείνει λίγος χρόνος, τότε παίζετε μια κανονική επίθεση. Γι' αυτό το λόγο οι περισσότερες ομάδες πλέον δεν επιλέγουν να πηγαίνουν στο δευτερεύον ευθυδιασμό, αλλά πάνε κατευθείαν να εφαρμόσουν κάποιο play. Εδώ δεν υπάρχει σωστό ή λάθος, ανάλογα με το στυλ που έχει ο κάθε προπονητής και τη φιλοσοφία που θέλει να εφαρμόσει. Και κάτι τελευταίο, ο ευνηδιασμός είναι αναμφισβήτητα ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο, είτε για να ανεβάσει το ρυθμό, είτε για να καλύψει κάποια κενά που έχει στο 5-5. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι η εθνική μας, όπου έχει τεράστιο πρόβλημα με το σουτ. Και έτσι στο προολυμπιακό τουρνουά επέλεξε να παίξει στο ευνηδιασμό, γιατί εκεί αυτό το πρόβλημα δεν είναι τόσο εμφανής. Το ότι δεν κατάφερε να παίξει το ευνηδιασμό στους Ολυμπιακούς Αγώνες είναι ένα άλλο παπά Ευαγγέλιο και ίσως είναι θέμα για ξεχωριστό βίντεο. Αν ξέρετε εσείς το λόγο που δεν καταφέραμε να τρέξουμε στο ευνηδιασμό ή αν το λάθος είναι κάπου αλλού, γράψτε τα σχόλιά σας. Διαβάζω όλα τα σχόλια και τα περισσότερα προσπαθώ να τα απαντάω, ειδικά αν είναι στις πρώτες μέρες του βίντεο. Ο ευνηδιασμός μας χαρίζει τις πιο όμορφες στιγμές στο μπάσκετ. Όλα τα highlights που βλέπετε, τα περισσότερα από αυτά γίνονται στο ευνηδιασμό. Εκεί γίνονται καρφώματα, εκεί γίνονται που ένας πηδάει πάνω από τον άλλον, είναι που ο κόσμος θέλει να πληρώσει εισιτήριο για να δει ευνηδιασμό. Γι' αυτό μη φοβάστε να τρέξετε και να θυμάστε ότι το μπάσκετ είναι απλό. Απολαύστε το.